Από όταν ήμουν μικρό παιδί, οι συμμαθητές μου με φώναζαν χοντρό. Είμαι 21 χρονών, θα γίνω 22 σε λίγες μέρες. 16. 23. Ναι, έχω ακούσει σχόλια για το σώμα μου, αλλά πιο παλιά και όχι τόσο έντονα. Λαμβάνω πολλά σχόλια και επικριτικές ματιές. Πιστεύω όλοι μας έχουμε ακούσει κάποια. Εννοείται ότι πάντα αισθάνομαι άβολα και νιώθω ότι δεν αντιπροσωπεύω αυτό που θα ήθελα εκείνη να αντιπροσωπεύσω, δηλαδή το κοινωνικό πρότυπο. Λαμβάνω τέτοιου είδους σχόλια σε γιατρία, εξεταστήρια κτλ. Ίσως και μερικές φορές στον δρόμο. Είναι κυρίως από φίλους και γνωστούς, πιο πολύ με φιλικό ύφος. Δεν είναι κάτι με στόχο να με πληγώσει, ας πούμε. Είναι πιο πολύ σαν παρατηρήσεις. Τα σχόλια τα λαμβάνω κυρίως σε οικογενειακό περιβάλλον, να είμαι ειλικρινής. Από εκεί και πέρα ματιές μπορεί να λάβω παντού, δηλαδή είτε είμαι έξω στον δρόμο και περπατάω, είτε είμαι με την παρέα μου, είτε είμαι στο σπίτι, οπουδήποτε. Σίγουρα ακούω πάντα για το ύψος μου, ας πούμε. Κυρίως λαμβάνω τέτοια συμπεριφορά από άντρες. Συνήθως είναι γυναίκες. Όλα τα φύλλα, είναι ανεξάρτητο το φύλλο. Ακούγοντάς τα κυρίως από την οικογένειά μου, με κάνουν να αισθάνομαι περισσότερο θυμό. Αρκετά άβουλα. Οξύνουν κάποιες ανασφάλειες που έχω για το σώμα μου. Θα ήθελα απλά να μην σχολιάζεται αυτό, να σχολιαστεί κάτι άλλο. Νιώθω ότι ακριβώς επειδή είναι το σώμα μου όπως είναι, να το κάνει αυτόματα λιγότερο σεξουαλικό απέναντι στους άλλους. Πάντα χρειάζομαι λίγο χρόνο προσαρμογής πριν πάω στην παραλία. Συνήθως για να μην αισθάνομαι άβολα, τρέχω κατευθείαν στη θάλασσα, ώστε να αποφύγω ματιές κτλ. Έχουν τύχει χρονιές να πάω 2 φορές στην παραλία επειδή δεν ήθελα. Να είμαι ειλικρινής, σπάνια ψωνίζω ρούχα, γιατί έχω αυτό το φόβο του να λάμω σχολείο. Οπότε ναι. Είναι κάτι που πάντα απέφευγα, γιατί φοβάμαι το τι σχόλιο και τι ματιά θα λάβω. Τώρα σε γυμναστήριο απλά νιώθω ότι και πάλι περιμένουν από μένα να κάνω αυτά που κάνουν αυτοί που είναι πολύ γυμνασμένοι, χωρίς να λαμβάνουν υπόψη ότι εγώ έχω κάποιο άλλο σωματότυπο, και ίσως μπορεί να μην μπορώ να κάνω τα ίδια. Να πάω μόνη μου σε όργανα και αυτά δεν νιώθω άνετα για να πάω. Δηλαδή, εκεί νιώθω όντως, μπορεί να μην ισχύει, αλλά εκεί νιώθεις όντως όλα τα βλέμματα πάνω σου και δεν είναι κάτι που θέλω. Αν και ήθελα λίγο χρόνο στην αρχή για να συνειδητοποιήσω ότι θα πάω παραλία πρέπει να μείνω μαγιό, αλλά στο τέλος πήγαινα και πέρασα και πολύ ωραία. Απλά έχω μάθει να αγνοώ τους πάντες και να διασκεδάζω όσο μπορώ και θέλω. Προσπαθώ να σκέφτομαι ότι το σώμα δεν είναι το α και το ω σε έναν άνθρωπο και ότι ακόμα και να μην είσαι σε τέλεια κατάσταση, αυτό δεν σε ορίζει ως κατώτερο με κάποιο τρόπο. Τα τελευταία χρόνια, λίγα χρόνια, που έχω κάτσει και ασχοληθεί με τον εαυτό μου, μέσα μου και με το μυαλό μου, έχω αρχίσει να μην με πολύ νοιάζει και να αισθάνομαι καλύτερα, γιατί απλά αγνοώ τους υπόλοιπους.